Οι άνθρωποι με συνεξαρτητικά χαρακτηριστικά έχουν βιώσει την έλλειψη συναισθηματικής επικύρωσης και γι' αυτό ένα από τα μοτίβα συμπεριφοράς τους είναι η χαμηλή αυτοεκτίμηση. Αντιθέτως λοιπόν, έχουν γευτεί πολλές φορές από την παιδική τους ηλικία τη συναισθηματική ακύρωση, γιατί οι συναισθηματικές τους εμπειρίες απορρίφθηκαν ή αγνοήθηκαν ή κρίθηκαν πολύ αυστηρά. Γεια σου, είμαι η Αλεξάνδρα Κουσουνάδη, εξειδικευμένη σύμβουλος σε θέματα συνεξάρτησης, εθιστικών συμπεριφορών και τοξικών σχέσεων στο φάσμα του ναρκισσισμού, και σε αυτό εδώ το κανάλι σου μαθαίνω να παίρνεις τη δύναμή σου πίσω από καταστάσεις που δυσκολεύεσαι να διαχειριστείς. Πάντα το κόκκινο κουμπάκι που γράφει εγγραφή και κάνε κλικ στο καμπανάκι τώρα για να είσαι από τους πρώτους και τις πρώτες που μαθαίνεις ότι έχω ανεβάσει καινούριο επεισόδιο. Εξ αρχής θέλω να διευκρινίσω ότι η επικύρωση ενός συναισθήματος δεν σημαίνει ότι συμφωνείς με το άλλο άτομο ή ότι είσαι πεπισμένος και πεπισμένη ότι η συναισθηματική του ανταπόκριση είναι και δικαιολογημένη. Αντιθέτως, δείχνεις ότι καταλαβαίνεις τι νιώθουν οι άλλοι χωρίς να προσπαθείς να τους απογοητεύσεις ή να τους ντροπιάσεις γι' αυτό. Η συναισθηματική επικύρωση είναι η αναγνώριση και η αποδοχή της εσωτερικής εμπειρίας των σκέψεων, των συναισθημάτων και των συμπεριφορών ενός ατόμου ως έγκυρες και πραγματικές. Και εδώ θέλω πραγματικά να σε ρωτήσω. Σε έχει κάνει ποτέ κάποιος να νιώσεις ότι τα συναισθήματά σου ισχύουν πραγματικά μέσα από το σεβασμό που έδειξε προς αυτά? Πώς ένιωσες? Ένιωσες μια βαθιά κατανόηση, ασφάλεια και αποδοχή ώστε να τα επεξεργαστείς στο έπακρο και να σε βοηθήσει να πας παραπέρα στην προσωπική σου εξέλιξη? Γράψε μου στα σχόλια που όπως πάντα τα περιμένω με χαρά, καθώς επίσης βέβαια στείλε μου και τα emails με τις δικές σου συναισθηματικές εμπειρίες. Το να μπορείς να δώσεις σε κάποιον συναισθηματική επικύρωση είναι ένα από τα πιο ισχυρά εργαλεία επικοινωνίας που μπορείς να έχεις στο οπλοστάσιό σου όταν χτίζεις σχέσεις. Είτε το κάνεις με τον σύντροφο, είτε με τα παιδιά, είτε στο χώρο εργασίας σου, η επικύρωση των σκέψεων και των συναισθημάτων του άλλου προάγει τον αμοιβαίο σεβασμό και την ενσυναίσθηση. Ωστόσο, όπως και κάθε άλλο εργαλείο επικοινωνίας, το να ξέρεις πώς να επικυρώνεις σωστά τα συναισθήματα κάποιου είναι μια σοβαρή δεξιότητα που μαθαίνεται. Και χρειάζεται χρόνος και σκόπιμη εξάσκηση και βέβαια να καταλάβεις ότι υπάρχει ένας μεγάλος διαχωρισμός από το να δίνεις μια ξερή παρηγοριά στον άλλον χωρίς να φιλτράρεις τη θέση που παίρνεις απέναντι σε αυτά. Άλλο συμφωνώ με ό,τι περνάς και σκέφτεσαι και προσπαθώ να σε παρηγορήσω χωρίς εσωτερικά φίλτρα, και άλλο κατανοώ τι σκέφτεσαι και νιώθεις χωρίς να σε επικρίνω παρόλο που μπορεί να μην συμφωνώ. Και η συναισθηματική επικύρωση είναι μια σημαντική δεξιότητα στις σχέσεις, γιατί έχει να κάνει με την αναγνώριση, την κατανόηση και την έκφραση της αποδοχής των συναισθημάτων ενός άλλου ατόμου. Κάνοντας αυτό, δημιουργείς χώρο στο άτομο να βιώσει αυτά τα συναισθήματα και να επεξεργαστεί πράγματα χωρίς το φόβο της κρίσης σου ή μιας πιθανής απόρριψης. Τον κάνεις να νιώθει ότι τα συναισθήματά του έχουν ύψιστη σημασία. Γιατί είναι τόσο σημαντικό αυτό? Γιατί είναι ευεργετικό τόσο για το άτομο που επικυρώνει συναισθηματικά, όσο και για τη σχέση που μοιράζεστε. Μερικές φορές όταν έρχεσαι αντιμέτωπος με τις συναισθηματικές εμπειρίες ενός άλλου ατόμου, η σπασμωδική σου αντίδραση είναι να ανταποκριθείς με τρόπους που ελαχιστοποιούν ή παρακάμπτουν το πρόβλημα. Συχνά λες πράγματα που είναι κάπως κονσερβοποιημένα επειδή δεν είσαι σίγουρος και σίγουρη πώς θέλεις να προσεγγίσεις την κατάσταση, αλλά νιώθεις ότι πρέπει απλά να πεις κάτι. Και δεν λέω ότι δεν έχεις τη διάθεση να επικοινωνήσεις, αλλά τις περισσότερες φορές ο άλλος το αντιλαμβάνεται αυτό σαν να θέλεις να τον ξεπετάξεις. Και έτσι ενώ φαινομενικά θέλεις να του κάνεις καλό, τελικά να του κάνεις και κακό. Για να δούμε μερικές κοινές απαντήσεις που εμπίπτουν σε αυτή την περίπτωση. Αυτό έπαθες, θα μπορούσε να είναι και χειρότερα. Ή έλα μωρέ, μην το σκέφτεσαι τόσο πολύ. Ή νομίζω το έχεις πάρει πολύ στα σοβαρά όλο αυτό. Λοιπόν, εγώ θα ένιωθα ή θα το σκεφτόμουν με αυτόν τον τρόπο. Ή νομίζω ότι πρέπει να το ξεπεράσεις και να προχωρήσεις επιτέλους. Ή ας αλλάξουμε θέμα. Τι άλλα, κατά τα άλλα, πώς πας? Ή προσπάθησε να το δεις μωρέ με μια άλλη προοπτική το θέμα. Ή μήπως είσαι κάπως υπερβολικός?
ή θα μπορούσες να το είχες αποφύγει αν το έκανες με αυτόν τον τρόπο. Προσπαθώντας να συμβουλεύσεις, να αποσπάσεις την προσοχή ή να υποτιμήσεις τις εμπειρίες κάποιου πολύ νωρίς στη συζήτηση, υπάρχει ο κίνδυνος να κάνεις το άτομο να αισθανθεί αναξιόπιστο, ότι δεν ακούγεται ή ακόμα και να ντρέπεται που εκφράζει εξ αρχής τα συναισθήματά του. Και όλο αυτό αρχικά προϋποθέτει στο να έχεις εξασκηθεί στην ενεργή ακοή. Δηλαδή να είσαι παρόν και παρούσα όταν ο άλλος εκφράζεται. Επιθυμώ να μην ξεχνάς κάθε φορά να κάνεις like σε κάθε επεισόδιο και να το μοιράζεσαι βέβαια με τους φίλους σου στα κοινωνικά σου δίκτυα για να κάνουμε αυτή την παρέα το κανάλι μας και τη γνώση αυτή ευρύτερα γνωστή. Και πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτή η συναισθηματική επικύρωση βήμα-βήμα. Πρώτον, δώσε την πλήρη προσοχή σου, είτε είσαι σε μια συνάντηση διαζώσης, είτε μέσω τηλεφώνου, είτε λόγω απόστασης σε μια online επικοινωνία. Το να δώσεις σε κάποιον την αμέριστη προσοχή σου είναι ένας απλός αλλά αποτελεσματικός τρόπος για να τον κάνεις να νιώσει πραγματικά ότι είσαι διαθέσιμος και να ακούσεις και να ακουστεί. Απομακρύσου από τυχόν άλλες συνθήκες που σου αποσπούν την προσοχή. Επίσης, αν δεν μιλάτε τηλεφωνικά, έχει οπτική επαφή μαζί του και αν είναι δυνατόν μετακινήσου σε ένα ήσυχο μέρος για να συζητήσετε. Δεύτερον, άφησέ τον να μιλήσει. Μερικές φορές όταν κάνεις συζητήσεις με συναισθηματικό περιεχόμενο, βιάζεσαι να κάνεις τα δικά σου σχόλια πάνω στο θέμα και προσφέρεις ανεπιθύμητες συμβουλές ή έχεις αντιδράσεις που δεν βοηθούν τη συγκεκριμένη στιγμή. Αυτό ωστόσο μπορεί να αποσπάσει την προσοχή του άλλου ή ακόμα και να μειώσει την εσωτερική του ανάγκη που προσπαθεί να επικοινωνήσει με ειλικρίνεια και θάρρος, γιατί δεν είναι το ευκολότερο πράγμα στον κόσμο. Κάτι που από μόνο του λοιπόν δεν είναι καθόλου εύκολο. Αντίθετα, προσπάθησε να μείνεις σιωπηλός και σιωπηλή και να ακούς μέχρι το άτομο να ολοκληρώσει τις αρχικές του σκέψεις. Η ενεργητική ακρόαση δείχνει σεβασμό και σου δίνει την ευκαιρία να κατανοήσεις πλήρως την κατάσταση, κάτι που θα σε βοηθήσει να επικυρώσεις καλύτερα τα συναισθήματά του και να προσφέρεις το σωστό είδος υποστήριξης. Τρίτον, κάνε ερωτήσεις αφού πρώτα πάρεις την άδεια του άλλου. Η σωστή επικύρωση των συναισθημάτων του άλλου ατόμου σημαίνει επίσης να δείχνεις ότι επενδύεις στο να καταλάβεις βαθιά. Οι ερωτήσεις σου προσπάθησε να είναι ανοιχτές και όχι κλειστές. Δηλαδή, ένα παράδειγμα, αντί να ρωτήσεις «Και τώρα είσαι θυμωμένος?», καλύτερα ρώτα «Και πώς νιώθεις τώρα με όλο αυτό?». Με λίγα λόγια, μην προσπαθείς να προκαταβάλεις το συναίσθημα του άλλου. Ακόμα κι αν δεν συμφωνείς απόλυτα με την αντίδραση, είναι σημαντικό να δείξεις ότι ενδιαφέρεσαι όχι μόνο για το τι, αλλά και το γιατί. Κάνε ερωτήσεις λοιπόν για να προσπαθήσεις να τον παρακινήσεις, ώστε να ονομάσει πώς αισθάνεται. Η ονομασία των συναισθημάτων είναι κεντρική για την αναγνώριση του συναισθήματος. Να προσδιορίσει τι προκάλεσε αυτά τα συναισθήματα. Ας πούμε μερικές ερωτήσεις όπως θα ήταν ιδανικές. Θέλω να καταλάβω πλήρως. Μπορείς να μου εξηγήσεις πώς σε έκανε να νιώσεις? Ποιο μέρος αυτής της κατάστασης έκανε να νιώθεις απογοήτευση? Αυτό μάλλον θα σε στεναχώρησε. Νιώθεις αναστάτωση με αυτή την κατάσταση? Σε ποιο σημείο της κατάστασης άρχισες να νιώθεις έτσι? Τέταρτον, αναγνώριση, προβληματισμός και αποδοχή. Μόλις προσδιορίσετε και οι δύο πώς αισθάνεται το άτομο, μπορείς να βοηθήσεις να καλλιεργηθεί ένας χώρος στον οποίο αυτό το άτομο αισθάνεται ασφαλές για να προβληματιστεί σχετικά με αυτά τα συναισθήματα. Για να εκφράσεις ενσυναίσθηση και κατανόηση, μπορείς να ενσωματώσεις δηλώσεις επικύρωσης όπως «Μπορώ να καταλάβω γιατί νιώθεις έτσι. Μπορώ να πω ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό για σένα. Τι απογοητευτική και δύσκολη κατάσταση», να δώσεις επικύρωση δηλαδή. «Θέλω να βεβαιωθώ ότι καταλαβαίνω σωστά. Αυτό που ακούω είναι όντως έτσι. Τώρα εδώ μπορώ να δω πόσες προσπάθειες έκανες» ή «Εκτιμώ την ειλικρίνειά σου εδώ» ή «Είναι λογικό αυτό που λες». Πρέπει να ήταν φρικτό συναίσθημα. Να σου θυμίσω ακόμα μια φορά ότι η επικύρωση της συναισθηματικής εμπειρίας ενός ατόμου δεν σημαίνει πάντα ότι συμφωνείς ή έχεις τις ίδιες πεποιθήσεις με το άλλο άτομο. Σημαίνει απλά ότι αναγνωρίζεις τη συναισθηματική του ανταπόκριση και του δίνεις ένα ασφαλή χώρο για να νιώσει και να επικοινωνήσει αυτά τα συναισθήματα.
Αυτή η μορφή ενσυναισθητικής επικοινωνίας θα σε βοηθήσει και σένα και τον άλλον άνθρωπο να δημιουργήσετε ισχυρότερες και συναισθηματικά ασφαλείς σχέσεις. Επίσης, η αποδοχή που δείχνεις βοηθά το άλλο άτομο να αισθανθεί ότι είναι αποδεκτός, όπως και να σκέφτεται, όπως και να νιώθει. Επίσης, του δείχνεις ότι καταλαβαίνεις τι έχει και ότι αυτό είναι σημαντικό και για σένα όταν τον ακούς. Και με αυτόν τον τρόπο προωθείς την καλύτερη συναισθηματική του ρύθμιση. Έρευνες δείχνουν ότι η προσφορά συναισθηματικής επικύρωσης μπορεί να βοηθήσει να ρυθμίσει κάποιος καλύτερα τα συναισθήματά του. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό όταν κυριαρχείται κάποιος από έντονα, αρνητικά ή στενάχωρα συναισθήματα. Αντιθέτως, να πούμε τις συνέπειες της συναισθηματικής ακύρωσης που μπορεί να είναι ψυχολογικά καταστροφικές και δημιουργούν προβλήματα με την αίσθηση της ταυτότητας ενός ατόμου. Η συναισθηματική ακύρωση μπορεί να υπονομεύσει την αίσθηση του εαυτού. Όταν οι άνθρωποι αισθάνονται ότι τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητάς τους, οι σκέψεις και οι συμπεριφορές τους δεν γίνονται αποδεκτά, μπορεί να αναπτύξουν βεβαίως χαμηλή αυτοεκτίμηση ή κακή αίσθηση του εαυτού τους. Επίσης, η συναισθηματική ακύρωση ενισχύει τη δυσκολία διαχείρισης των συναισθημάτων. Κάνει τους ανθρώπους να πιστεύουν ότι αυτό που νιώθουν ή ο τρόπος που το εκφράζουν κάθε συναίσθημα δηλαδή, είναι λάθος. Επίσης, τους κάνει να αισθάνονται ότι δεν μπορούν να εμπιστευτούν αυτά τα συναισθήματα. Γεγονός που μπορεί να τους δυσκολέψει και στο να μπορέσουν να τα ρυθμίσουν. Γενικά, η συναισθηματική ακύρωση ενισχύει την κακή ψυχική υγεία, συμβάλλει στην κατάθλιψη και το άγχος. Η ακύρωση μπορεί να κάνει τους ανθρώπους να αισθάνονται ότι οι σκέψεις και τα συναισθήματά τους δεν έχουν σημασία για τους άλλους. Και επίσης, η ακύρωση συμπεριλαμβανομένης και της αυτοακύρωσης μπορεί να καταστήσει πιο δύσκολη την ανάκτηση από τις διαταραχές ψυχικής υγείας. Για όλους αυτούς τους λόγους είναι πολύ σημαντικό να εκπαιδεύεσαι στο να μάθεις να επικυρώνεις τα συναισθήματα των σημαντικών για σένα άλλων με σκοπό την επίτευξη πιο υγιών σχέσεων, συμπεριλαμβανομένης και τις σχέσεις με τον ίδιο σου τον εαυτό. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες άλλο ένα επεισόδιο, πιο σύντομο αυτή τη φορά, που μιλήσαμε για τη συναισθηματική επικύρωση και πόσο σημαντική είναι για τις σχέσεις μας και για την ψυχική μας υγεία, και επειδή πολλές φορές, ειδικά στην παιδική μας ηλικία, δεν βιώσαμε αυτή τη συναισθηματική επικύρωση και πόσο πολύ ρόλο έπαιξε στη μετέπειτα εξέλιξή μας και στο χτίσιμο της προσωπικότητάς μας. Λοιπόν, σε ευχαριστώ που παρακολούθησες άλλο ένα επεισόδιο, σου στέλνω μεγάλη αγκαλιά και όπως πάντα τα φιλιά μου. Γεια σου!